Παιδιά, θέλω να μου πείτε κάτι. Εφόσον βλέπετε τα βίντεό μου, τα short που κάνω, λοιπόν, γιατί δεν πετάτε ούτε ένα like ή δεν κάνετε έστω και μια εγγραφή? Δεν σας το λέω έτσι για να σας μαλώσω. Κάνετε ό,τι θέλετε, ωραία, αλλά όταν βλέπετε τα βίντεό μου, πατήστε και μια εγγραφή ή ένα like, να ξέρω ότι σας αρέσουν, γιατί αν είναι έτσι, να τα σταματήσω. Γιατί άμα φτάσουμε 50 κυκλαμένους τουλάχιστον, θα μπορώ να κάνω ένα βίντεο στο YouTube. Και θα σας πρότεινα το πρώτο μου βίντεο, αυτό που σκέφτομαι εγώ, είναι να κάνουμε Q&A. Ερωτήσεις με απαντήσεις, δηλαδή εσείς θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια, σε αυτό εδώ το βίντεο όμως, κάτω στα σχόλια, θέλω να μου γράψετε ερωτήσεις που θέλετε να μου κάνετε και ή θα μου προτείνετε ή οτιδήποτε. Κάντε μου ερωτήσεις και εγώ θα τις απαντήσω στο βίντεο. Αλλά αρκεί να φτάσουμε 50 κυκλαμένους. Γιατί με τον έναν κυκλαμένο δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Και εφόσον βλέπετε τα βίντεο μου, καλό είναι τουλάχιστον ένα like να το πατήσετε. Δεν χαλάει, ας το πούμε. Ναι. Μόλις φτάσουμε 50 κυκλαμένους, θα κάνω ένα βίντεο Q&A με δικές σας ερωτήσεις. Οπότε πατήστε εγγραφή και με το που φτάσουμε 50 κυκλαμένους, αρχίσετε και ρωτάτε ερωτήσεις σε αυτό το βίντεο και εγώ τις απαντάω. Τι λέτε, θέλετε να φτάσουμε 50 κυκλαμένους ή δεν θέλετε να κάνουμε ποτέ Q&A? Το Q&A για όσους δεν ξέρουν, είναι ερωτήσεις, κάνετε εσείς και ο άλλος θα σας απαντάει. Ας πούμε, τι ηλικία είχες, από πού είσαι και τέτοια. Τουλάχιστον να φτάσουμε 50 εγκεκραμένους για να μπορώ να κάνω ένα βίντεο. Γιατί με έναν εγκεκραμένο δεν δίνεται κανένα βίντεο. Μόλις ξεπεράσουμε έναν αριθμό που, εφόσον βλέπετε τα βίντεο μου, πατήστε και μια εγγραφή, δεν χάλασε και ο κόσμος. Δεν είναι κάτι κακό. Οπότε, με το που φτάσουμε 50 εγκεκραμένους, θα κάνω το πρώτο μου βίντεο στο YouTube, που είναι Q&A και ναι. Και με το που φτάσουμε 50 κυκλαμένους θα μπείτε όλοι σε αυτό εδώ το βίντεο και θα μου στείλετε ερωτήσεις που θέλετε να μου κάνετε. Μόλις δείτε ότι έχει φτάσει 50 κυκλαμένους. Ναι. Αυτό. Λοιπόν, το έχετε για να πατήσετε και μια εγγραφή? Πάμε, εγγραφές να δω. Εγγραφές. Να φτάσουμε 50 κυκλαμένους. 50. Άντε, τρέξτε.